How to be an MC, perfect example. Τώρα θα έρχομαι σαν το Τζέγκις Χαν, σκοτώνοντας τους δίθεν και αυτούς που δεν γνωρίζουν κι όμως μιλάν. Είναι κουρς από το Πακιστάν και το Αφγανιστάν. Θα την ακούς όταν ακούς καινούργια κομμάτια να σκάμ. Φρούτο ζελέ και χέις με σκάνκ. Φρούτο μπινέδες, κονσέρβερς, ράπερς, φαν μου πνίγω με ζελοφάν. Κόψ τη ζήλια μαν, πάντα υγεία πάνω απ' όλα η μία σαν. Μάμα κυρία ημάμ, τέρμα ιστορία σαν. Πρόσεχε τι λες, λάθη πληρώνονται εδώ πέρα. Έχω πληρώσει κι εγώ, γι' αυτό εκτιμώ το κάθε μου καλημέρα ή καλή νύχτα. Η ζωή μου σαν τη σφαίρα στον εθέρα, κλικ κλακ παμ και η νύχτα έγινε μέρα. Αληθινό φως και όλοι να φωνάζουν. Μέσα στο σκότος είναι συνηθισμένοι, γι' αυτό ουρλιάζουν. Διστάζουν, την ελπίδα και την πίστη τους κατεβάζουν. Την νοημοσύνη τους υποβιβάζουν, την αδρεναλίνη τους ανεβάζω. Δεν με βάζω πουθενά και με κανένα. Είμαι έτοιμος να πετάξω στις μουσικής σκηνής στον αέρο λιμένα. Ραπ σκομμένα και ραμμένα, για μυαλά οσολογικά τόσο και τρελαμένα. Είμαι βασιλιάς με ή χωρίς το στέμα. Σε κάθε κομμάτι μου υπάρχει πάντα κάποια παρθένα που στάζει αίμα. Μόλις έσπασα άλλο ένα παρθενικό ημένα. Κάθε μάστερ φωνητικών πολεμικών τεχνών μετατρέπω σε μουλάν. Παιδιά για φέρμα που μόνο ψέμα σου πουλάν. Θέμα, έλα, πάρτε το πουλο τώρα. Πάρτε το πουλο, ρε! Πάρτε το πουλο τώρα, ρε! Ναι, ήμου εννοείται αυτός που δεν μιμείται. Βλάκες, ράπερς και ελίτες να πάνε να γαμηθείτε. Που χωρίς λόγο σηκώσατε μύτες. Θύματα που γίνατε θύτες. Πούτσες μπλε που μείνατε μήτρες. Πόσα κουπλέρε και πόσες νύχτες. Χαιρετισμούς σε hip hop γειτονιές και σ' όλους τους αλήτες. Είμαι από 12 χρονών στον δρόμο των αρμονικών. Στον κόσμο των παντοτινών σπάω φρονιμίτες. Αφού γίνεστη αιτία αύξησης των σφιγμών μου. Στο μικρόφωνο τρώτε ήτες απίτες. Είσαι Αθήνα ή Θεσσαλία, παίρνω νίκες. Παίρνεις πίπες πίκες. Βάζω MC στη θέση τους όπως τα βγά στις αποθήκες. Χίλια δυο πράγματα στο κεφάλι μου, μα κανένα η αποτυχία. Ερχόμαστε για να κάνουμε να ουλιάξει από το φόβο της κάθε MC κυρία. Εκφραζόμαστε, προοριζόμαστε για μεγαλείο και επιτυχία. Παίρνουμε αυτό που χρειαζόμαστε και αισθανόμαστε τέλεια. Τελεία και παύλα. Εννοείται.